Αισιόδοξος ότι οι Ευρωπαίοι ηγέτες θα καταλήξουν τελικά σε συμφωνία για τη συνολική λύση αντιμετώπισης της κρίσης χρέους, εμφανίστηκε ο Πρωθυπουργός μιλώντας στο Υπουργικό Συμβούλιο. Ο Γιώργος Παπανδρέου έκανε λόγο για δύσκολες μάχες που αναμένεται να δοθούν στην Ευρώπη, αναφερόμενος στο σκληρό παζάρι που θα διεξάγεται μέχρι και την τελευταία στιγμή, με αντικείμενο τα σκληρά μέτρα του Συμφώνου Ανταγωνιστικότητας που ζητούν οι Γερμανοί, προκειμένου να πούν το ναι στην ενίσχυση του μηχανισμού στήριξης. Θα έχω την ευκαιρία και σε επόμενο Υπουργικό Συμβούλιο να μιλήσω για τις μάχες που δίνουμε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δύσκολες μάχες για δύσκολες και μεγάλες αποφάσεις που πρέπει να λάβουμε. Δύσκολες αποφάσεις που από τη δική μας μεριά έχουμε αποδείξει σε όλους ότι μπορούμε και παίρνουμε. Τα προβλήματα χρέους στην Ευρωζώνη οφείλονται στο γεγονός ότι δεν υπήρξε ενιαία οικονομική, δημοσιονομική και φορολογική πολιτική, τονίζει ο πρώην Γερμανός καγκελάριος Χέλμουτ Σμιτ, ο οποίος επικρίνει την Κομισιόν γιατί δεν αντελήφθη έγκαιρα ότι η Ελλάδα ήταν υπερχρεωμένη. Ενώ υποστηρίζει ότι οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις πήραν την απόφαση να βοηθήσουν την Ελλάδα για να μην καταρρεύσουν οι τράπεζές τους. Μαλώνουν επί ώρες αν θα πρέπει να βοηθήσουν τους φτωχούς Έλληνες, Πορτογάλους, Ιρλανδούς με χρήματα ή με εγγυήσεις, ή αν είναι προτιμότερο να τους συμβουλεύσουν να κηρύξουν πτώχευση. Εκείνο που δεν λέγεται είναι ότι πίσω από τη διάσωση της Ελλάδας βρίσκονται τα συμφέροντα γερμανικών, βρετανικών και γαλλικών τραπεζών. Οι Έλληνες δεν είναι σε θέση να εξυπηρετήσουν τα ομόλογά τους. Και ποιος υποφέρει από αυτό? Οι ξένες τράπεζες, οι οποίες τους δάνεισαν χρήματα. Οι αγορές πάντως εξακολουθούν να εμφανίζονται επιφυλακτικές για το κατά πόσο θα υπάρξει τελικά συμφωνία μέχρι τη Σύνοδο Κορυφής της 25ης Μαρτίου, με αποτέλεσμα τα επιτόκια δανεισμού να συνεχίζουν την ανωδική τους πορεία, με το spread του δεκαετούς ομολόγου να ανεβαίνει στις 875 μονάδες βάσης και τα ασφάλιστρα κινδύνου στα πενταετή ομόλογα να αγγίζουν τις 911 μονάδες.